Πάμε να φτιάξουμε σπιτική πραλίνα με μόνο 4 υλικά. Γίνεται πάρα πολύ εύκολα και είναι πάρα πολύ νόστιμη. Φυσικά, εκτός ότι μπορούμε να την αλείψουμε σε ψωμί, μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε σε παγωτά, σε πάστες, σε τούρτες ή όπου αλλού εσείς θέλετε. Τα παιδάκια σας θα τρελαθούν. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Σε ένα τηγάνι θα καπουρδίσω 150 γραμμάρια φουντούκι. Οπότε ανοίγω τη φωτιά μου μέσα τα φουντούκια. Οπότε σε χαμηλή θερμοκρασία τα ανακατεύω. Πολύ ωραία, έχουν καπουρδιστεί. Οπότε τώρα σε μια πετσετούλα θα τα βάλω στη μέση για να βγάλουμε τη φλούδα. Οπότε τι κάνουμε? Κλείνουμε την πετσετούλα και πάρα πολύ εύκολα με αυτόν τον τρόπο θα ξεφλουδιστούν. Ωραία, κοιτάξτε τι ωραία έχουν ξεφλουδίσει. Τώρα θα χρειαστούμε ένα καλό μουλτί και θα τα ρίξω μέσα. Και χτυπάμε πάρα πολύ καλά. Αυτό έχει ξεκινήσει και βγάζει τα έλαια του. Τώρα με μια μαρίς έτσι θα πάρω τα τυχώματα και συνεχίζω το χτύπημα. Ωραία, για να δούμε πώς έχει γίνει μέσα. Βλέπετε, έχει γίνει μια ωραία πάστα. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω 60 γραμμάρια ηλιέλαιο. Και ξαναχτυπάμε. Η τελική μορφή που θέλουμε να γίνει είναι αυτή. Κοιτάξτε να δείτε πώς έχει γίνει. Βλέπετε. Σε ένα κατσαρολάκι έχω βάλει λίγο νερό και από πάνω ένα γυάλινο μπολ. Θα κάνουμε το λεγόμενο μπεν μαρί. Και θα ρίξω 380 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Και ανακατεύουμε με κυκλικές κινήσεις μέχρι να λιώσει. Και η κουβερτούρα έχει λιώσει. Βλέπετε τι ωραία ρευστή μορφή έχει. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω τη λιωμένη κουβερτούρα. Επίσης προσθέτω μία βανιλίνη και μία κουταλιά της σούπας κακάο. Και τα χτυπάμε όλα μαζί να ομογενοποιηθούν καλά. Και η σπιτική πραλίνα μας είναι έτοιμη. Κοιτάξτε τι κάναμε. Δείτε η υφή που έχει. Τώρα πάμε να το βάλουμε σε ένα βαζάκι. Φυσικά αυτό μετά θα μας φίξει για να μπορούμε να το αλείψουμε. Η ποσότητα της πραλίνας είναι 650 γραμμάρια. Βγαίνει λίγο παραπάνω από ό,τι είναι στο βαζάκι. Το βάλω και κάπου αλλού. Και το υπόλοιπο εγώ θα το βάλω εδώ πέρα. Γιατί φυσικά μετά θα αλείψω για να σας δείξω και πώς αλείφεται. Η πραλίνα μας είναι έτοιμη, έχει πάρει την τελική της μορφή. Πάμε να σας αλείψω μια φέτα. Κοιτάξτε πόσο υπέροχη έχει γίνει. Αλείφεται εκπληκτικά και πραγματικά η γεύση της είναι ανεπανάληπτη. Φυσικά δεν γίνεται να μην δοκιμάσω. Φτιάξτε αυτό το άλυμα πραλίνα σοκολάτας και πιστέψτε με ότι θα εκπλαγείτε από το αποτέλεσμα. Ακολουθήστε για περισσότερες εύκολες και νόστιμες συνταγές. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά. Γεια σας.